Πάμε για παλιά πράγματα, δηλαδή θες να αποκαλύψω πράγματα σου τρία. Η θέση της γυναίκας στην κοινωνία είναι μόνο μία. Το χαμόγελο μου κερδίζεται και δεν χαρίζεται. Είπε, ελέγξω την καρδιά μου, να υπολογίσω 0%. Κοίτα. Αν κλάψε μπροστά σε γυναίκα, πάρτε με τηλέφωνο, αυτό δεν πάρω να την κλέψω εγώ, παρακαλώ άλλο. Δεν χρειάζεται. Εγώ ήρθα εδώ ταπεινός και ήρεμος. Γιατί να πληγωθεί, ρε? Και από τη μεριά της υπάρχουν Γιατί να συναισθήματα, πληγωθεί? απλώς από τη μεριά της νιώθω πως υπάρχουν πολύ περισσότερα συναισθήματα από ότι... Από ότι εγώ, Ναι. Ότι εσύ πας με 150 Ναι. και εγώ πάω με 80. Βλέπεις ότι ταιριάζω με την ίδια. Πολύ ζυγιάρα. Σοφία. Ναι ρε φε, Άλλη όχι φαίνεται, ζηλιά, είναι άλλη ζυγιά. ζηλιά έχουν όλες οι γυναίκες. Ναι ρε αλλά... Πώς αντιδράς με τη ζηλιά όμως? Μου κόπει τα πόδια. Πιστεύω πως θες να γνωρίζεις έναν άνθρωπο πραγματικά, θύμωσέ τον. Κάνε τον να θυμώσει. Challenge accepted. Το μαγιά σου εβάψες. Όχι. Γιώργο, Του εγγύγματα. του Άγγελο. Πάντως, brother, για life coach, τα μηνύματα αργά τα παίρνεις. Δεν είσαι νοήμων άνθρωπος, μου φαίνεται. Νομίζω είσαι γκουρού του έρωτα της πλάκας. Δεν έχει εμπειρία στη σχέση. Συζητάω δηλαδή τόση ώρα με έναν χαζό. Είσαι και χαζός και, που λες, και Γιώργο. για μένα είναι σε fake. Χαίρομαι, πραγματικά χαίρομαι που με αποκάλυψες χαζόν. Εάν με αποκαλύψω να στάσεις χαζόν, You require my assistance. τότε θα πω Νίκο, τι κάνεις. Σε έχουν πει μισογίνοι. Γκάντι έλεγαν πολλά αρνητικά. Εντάξει, κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του. Να φανταστείς το Ρέμπραντ. Το Ρέμπραντ τον έλεγε Μπογιατζή. Καλά, ο Ρέμπραντ σαν ζωγράφος είχε πολλά ελαττώματα, αλλά... Όσοι είναι αγάπη μην πήρατε τις τελευταίες μέρες, θα την πάρετε δεκαπλάσια αγάπη. Θα σου υπόσχομαι. Ότι ήταν η τελευταία φορά που ένας πραγματικός άντρας σου έκανε άγριο νερό. Θα να προσφέρω 20 λεπτά ψυχικής, συναισθηματικής και ερωτικής στήριξης. Εντελώς δωρεάν. Να αγαμίσουμε λίγο, να κάνουμε λίγο relax, να αγαμίσουμε ξανά, να πιούμε λίγο σαμπάνια. Αυτά είναι πράγματα, ωραία πράγματα. Θέλετε να αγκαλιαστούμε όλοι μεταξύ μας. Να αγκαλιαστούμε όλοι μεταξύ μας. Αυτή τη στιγμή δεν είναι αυτό το πρωτεύον. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Θα βοηθούσε μια αγκαλιά μου. Δεν θα βοηθούσε η δική σου αγκαλιά. Θα Όχι, βοηθούσε του η Δημήτρη αγκαλιά με τη του Σοφία. Δημήτρη στη Σοφία συγκεκριμένα. Ναι. Θα βοηθούσε μια αγκαλιά μου.